Η υφαντική τέχνη αποτελεί πηγή έμπνευσης στο σχεδιασμό των ρούχων. Κατά τη διάρκεια της έρευνάς μου για την υφαντική στον ελλαδικό χώρο, βρήκα αρκετές πληροφορίες στη βάση δεδομένων του Branding Heritage. Βρήκα τις υφάντρες στην περιοχή της Τσακωνιάς, ανακάλυψα τα μοτίβα και τα σχέδια τα οποία είναι διάσημα στην περιοχή και την ιδιαίτερη τέχνη του όρθιου αργαλιού. Είναι πολύ σημαντικό για μένα μέσα από τη δημιουργία του ρούχου και των συλλογών να φέρνουμε το παρελθόν στο σήμερα, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να πάμε παρακάτω και να εξελιχθούμε δημιουργικά. My name is Rita. I'm a textile designer and weaver in Lisbon. I've been in Geraki. I met this amazing teacher that was, her name is Chrysoula. So I spent there 7 days weaving. I went to this school because I contact Branding Heritage that gave me the contact and put me in contact directly with the school. I had the opportunity of this amazing experience. Το Ίδρυμα Γεωργίου και Βικτωρίας Καρέλια και το ΛΥΚΕ των Αγίων Καλαμάτας στηρίζουν το έργο του πολιτιστικού οργανισμού Branding Heritage και ιδιαίτερα το πρόγραμμα «Υφαντές και υφάντρες της Πελοποννήσου», διότι πιστεύουν στην αξία αυτού του προγράμματος. Είναι ένα έργο εξαιρετικά σημαντικό, το οποίο δημιουργεί μία βάση δεδομένων για τις υφάντρες και τους υφαντές της Ελλάδου. Είχαμε τη χαρά να γνωρίσουμε μέσα από αυτή τη βάση δεδομένων την κυρία Στρατηγούλα Τελά, η οποία και ανέλαβε την υλοποίηση ενός εκπαιδευτικού προγράμματος του Λυκείου των Αγίων Καλαμάτας για την υφαντική.